Γεια σας παιδιά, σήμερα παίζουμε το Minecraft, το κανονικό Minecraft. Τώρα βγαίνουμε σε ένα σπιτάκι εδώ. Να μένουμε σκάλες. Ανοίξεις την πόρτα. What? Πηδάς. Μπαίνεις. Γάμα το σπίτι που έχω φτιάξει και γάμο. Αν θέλετε να με δείτε πείτε στο Marvin Malo Minecraft. Να κάνω εδώ μια πόρταλ. Κάνω μια πόρταλ. Να Ωραία τώρα. Μα ξέρεις ότι να πάρεις αυτό στο κανονικό Minecraft. Να μπεις στο μενού. Και να πας εδώ. Το βάζεις. Λοιπόν, γεια σας παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν θέλετε κάντε ένα like, θα με βοηθήσει. Κάντε καμία εγγραφή, γράψτε στα σχόλια σας. Και άντε τσάου.